Είναι χαρά μας που σήμερα είμαστε μαζί με τον γνωστό χαράκτη, τον συντοπίτο μας, τον Τάκη τον Κατσουλίδη, καθώς και με τον εκπρόσωπο του Συλλόγου Οι Φίλοι του Μουσείου Χαρακτικής Τάκη Κατσουλίδη, τον κύριο Νίκο Ρούτσι. Αύριο το απόγευμα εγκαινιάζεται η έκθεση ηθογραφίας Ελλήνων καλλιτεχνών που έχει εμπνευστεί μέσα από το έπος του 40, θα διαρκέσει για 45 μέρες. Είναι γεγονός ότι πολλοί καλλιτέχνες έχουν εμπνευστεί από το έπος του 40. Πολύ καταπιάστηκαν με τις ιστορικές, δραματικές, αλλά ταυτόχρονα ηρωικές στιγμές εκείνης της εποχής και έχουν εμπνευστεί και έχουν καλλιτεχνήσει με εικόνες και με αφηγήματα εκείνης της εποχής. Η έκθεση με τίτλο «Ο Ελληνοϊταλικός Πόλεμος 1940-1941» που οργανώνεται αύριο στο Μουσείο Τάκης Κατσουλίδης μας φέρνει σε επαφή με τις ιστορικές στιγμές των Ελλήνων που έζησαν εκείνη την εποχή και οι καλλιτέχνες αποτυπώνουν με το δικό τους τρόπο με την τέχνη της λιθογραφίας και είμαστε έτοιμοι από αύριο που θα ανοίξει η έκθεση να απολαύσουμε τα αριστούργηματά τους. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Τάκη Κατσουλίδη που η προσωπική του παρέμβαση κατάφερε να φέρει δωρεάν και το τονίζω δωρεάν για 45 μέρες στο Μουσείο την έκθεση αυτή των Ελλήνων καλλιτεχνών. Το Μουσείο Τάκης Κατσουλίδης για μας είναι ένα στοιχείο πολιτισμού, θα το ανοίξουμε, θα μιλήσουμε, θα συνεχθούμε και με τον κύριο Κατσουλίδη και με, τον Σύλλογο, ώστε να διοργανώνουμε συνέχεια εκθέσεις πολιτιστικού ενδιαφέροντος για να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε όπως πρέπει. Λόγω οι φίλοι του Μουσείου Τάκη Κατσουλίδη, θα ήθελα να καλωσορίσω την έκθεση αυτή στον τόπο μας, εδώ στην πόλη μας, με τις λιθογραφίες γνωστών Ελλήνων καλλιτεχνών, έχοντας σαν θέμα τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο 1940-1941. Λιθογραφίες οι οποίες θα βρεθούν κοντά μας για λίγο καιρό από αύριο 25 Οκτωβρίου, που θα γίνουν και τα εγκαίνια, μέχρι τις 10 Δεκεμβρίου του 2019. Οι λιθογραφίες αυτές είναι δανειζόμενες από τον κύριο Νικήτα και την κυρία Ευαγγελία Σταυρινάκη μέσα από την σπουδαία συλλογή τους. Κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι λοιπόν υπάρχουν και μας δείχνουν εικόνες από τη μεγάλη αυτή εποπία των Ελλήνων το 1940, μέσα από τα μάτια Ελλήνων καλλιτεχνών, τους οποίους και ευχαριστούμε. Στο σημείο αυτό θα ήθελα, τελειώνοντας τα λίγα λόγια για την αυριανή εκδήλωση, θα ήθελα να σας ενημερώσω για μια ακόμα εκδήλωση του Συλλόγου Οι Φίλοι του Μουσείου Τάκη Κατσουλίδη, «Το νησί στο φως της ιστορίας». Λοιπόν, είναι το θέμα του ιστορικού περιπάτου που θα γίνει την Κυριακή στις 27 Οκτωβρίου του 2019, στη διάρκεια του οποίου θα παρουσιαστούν στιγμές και σημεία της πόλης μας που έχουν σημαδέψει την πορεία του τόπου μας. Την οργάνωση την έχουμε εμείς, ο Σύλλογος Οι Φίλοι του Μουσείου Τάκη Κατσουλίδη, και το ραντεβού είναι στις 11 το πρωί στην Πανηγυρίστρα. Σε περίπτωση βροχής, πολλής βροχής φυσικά, έχει προβλεφθεί εναλλακτική λύση σε κλειστό χώρο, ώστε να μην ακυρωθεί αυτή η ωραία ξενάγηση, έστω και νοητά. Και ο χώρος αυτός θα είναι ο χώρος του Μουσείου Τάκη Κατσουλίδη. Φυσικά σε όλη αυτή την ξενάγηση θα έχουμε πρωτοστάτη και ξαναγώ φυσικά τον καλό φίλο Ηλία Μπιτσάνη, τον οποίο και ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Επίσης, άμα βλέπουμε και τις κάμερες, είδα ευκαιρία να θυμίσουμε και κάποια άλλη βραδιά που γίνεται εδώ στην πόλη μας, μέσα στα πλαίσια των εορταστικών εκδηλώσεων του 1940. Την Κυριακή λοιπόν στις 27 Οκτωβρίου και ώρα 5.30 στη Χριστιανική Ένωση Μεσίνης, Κορκονική τα 5, θα γίνει μια εκδήλωση για την εποπτεία αυτή με το λόγο του αντισυνταγματάρχη Δουράτσου στο οχυρό Ρούπελ, «Τα οχυρά δεν παραδίδονται, καταλαμβάνονται». Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά τους εκπροσώπους εδώ των καναλιών, του τύπου, του ηλεκτρονικού, του έντυπου, που για άλλη μια φορά καλύπτεται τα γεγονότα της πόλης μας και της δράσης της. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πρόκειται για μια έκθεση για τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο, όπως σας είπε και ο Δήμαρχος. Θέλω να περιγράψω τι θα δείξουμε σε αυτή την έκθεση. Γιατί έχουμε μια καινοτομία που θα δείξουμε, που θα κάνουμε. Που το κάνουμε, δεν ξέρουμε πόση επιτυχία θα έχει, αλλά πιστεύω ότι θα έχει επιτυχία. Λοιπόν, είναι μια έκθεση με λιθογραφίες του 40-41 που έκαναν Έλληνες καλλιτέχνες εκείνη την εποχή. Λοιπόν, η συλλογή αυτή ανήκει
στο Νικήτα Σταυρινάκη και στην Ευαγγελία Σταυρινάκη. Αυτό το λέω γιατί πρέπει, το λέω γιατί μας δώσαν τη συλλογή δωρεάν, μας την προσφέρανε, βοηθήσανε και να έρθουν τα μερικά έργα εδώ πέρα και εν πάση περιπτώσει είχαμε τη συνδρομή τους. Λοιπόν, τώρα θέλω να πω το εξής. Παρουσιάζουμε αυτή την έκθεση με εκτός από λιθογραφίες και αφίσες της εποχής εκείνης. Και θέλω να σας πω ότι εκείνη την εποχή, το 40, η Σχολή Καλλιτεχνών ήταν ο Τζιφανινός, τον οποίο είχα και εγώ δάσκαλο, αργότερα βέβαια. Είχε βάλει θέμα για τον πόλεμο του 40 και είχαν γίνει 4-5 αφίσες από καλλιτέχνες που ήταν τότε μαθητές και που μετά ήταν πάρα πολύ γνωστοί. Ας πούμε, Τάσος, Γραμματόπουλος, Κατράκη και διάφοροι άλλοι που ήταν μαθητές τότε της Σχολής Καλλιτεχνών. Έχουν κάνει ορισμένες αφίσες. Μερικές από αυτές θα τις δείξουμε. Λοιπόν, αλλά το πιο σημαντικό τώρα είναι ότι επιχειρούμε να κάνουμε, να δείξουμε αυτά τα έργα με προβολές, με slides, με σύγχρονα μέσα, σε μεγέθηση και ζωντανά. Αυτά τα έργα είναι μια εντυπωσιακή έκθεση που θα μείνει στη μνήμη των μαθητών που θα έρθουν να τη δουν. Και το σημειώνω διότι πιστεύουμε ότι αυτή η έκθεση πάει πολύ για μαθητές και θα περάσουν πολλά γυμνάσια και σχολεία να τη δουν, για να δουν ακριβώς αυτό το μπαλμό που υπήρξε εκείνη την εποχή που εγώ ήμουν πολύ μικρός, αλλά την έζησα. Εσείς δεν τη ζήσετε. Λοιπόν, την όλη σκηνοθετική εργασία προσέφερε δωρεάν ο σκηνοθέτης Ιωάννης Γρηγορόπουλος, νέος σκηνοθέτης, και είναι και ισότης. Οφείλω επίσης να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο Μεσίνης, τον κύριο Γιώργο Αθανάσοπλο, που μας παραστέκεται, που επιχορήγησε την έκθεση αυτή για να γίνει, διότι ήθελε διάφορα μηχανήματα από τα οποία προαγοράσαμε για να κάνουμε τις προβολές αυτές που θα δείτε αύριο. Και επίσης να ευχαριστήσω την κυρία Ντρέ που είχε αναλάβει το τεχνικό μέρος και τους τεχνίτες του Δήμου που αυτή τη στιγμή δουλεύουν και δούλεψαν για να πραγματοποιήσουμε αυτή την έκθεση. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο, το Σύλλογό μας, το Σύλλογο του Μουσείου μας, Τάτη Κατσουλίδη, ο οποίος Σύλλογος είναι πάντα στο πλευρό μας, δραστήριος, πολλές φορές κάνει εκδηλώσεις και μέσα στο Μουσείο και έξω από το Μουσείο για το Μουσείο και είναι εν πάση περιπτώσει ένας πολιτιστικός φορέας που ενισχύει το Μουσείο. Και εγώ αισθάνθηκα, το λέω αυτό, να τα ακούσει και ο εκπρόσωπος, εδώ και 2 χρόνια που δραστηριοποιείται ο σύλλογος αυτός, αισθάνθηκα μια ανακούφιση ότι δεν είμαι μόνος, ότι υπάρχουν άνθρωποι στη Μεσίνη και στην Καλαμάτα που μας βοηθάνε, που υπολογίζουν ότι κάτι θέλουμε να κάνουμε σε αυτόν τον τόπο. Να μην είναι μόνο ο αυτό, να κάνουμε και άλλα πράγματα. Να έρχονται τα παιδιά, γιατί θυμάμαι εγώ, όταν ήμουν μαθητής γυμνασίου εδώ, ήταν μια μαυρίλα. Δεν είχαμε να δούμε τίποτα.
Λοιπόν, έπρεπε και στην Αθήνα που πήγα, δεν υπήρχε ακόμα εθνική πνευκοθήκη το 52 στην Αθήνα. Λοιπόν, δεν μπορούσα να δεις τίποτα παρά μόνο από ξένα περιοδικά. Τώρα έχουμε το μουσείο. Το μουσείο αυτό είναι σύγχρονης τέχνης και έχουμε σχεδιάσει να κάνουμε πολλές εκδηλώσεις και συνεχόμενες εκδηλώσεις. Λοιπόν, μερικές από αυτές που θα σας αναφέρω απλώς προσεχώς που θα κάνουμε την επόμενη χρονιά μέχρι του χρόνου το καιρό. Η πρώτη έκθεση που θα κάνουμε μετά από αυτή είναι να μεταφέρω την έκθεση που έκανα εγώ στο Ίδρυμα Κακογιάννη τον Ιούνιο με τα τελευταία έργα μου της τελευταίας 8 ετίας. Θα τα μεταφέρω να τα δείξω. Δεν περιμένω να πουλήσω εδώ, αλλά εν πάση περιπτώσει θέλω να τα δείξω γιατί είναι πολύ καλή δουλειά, είναι δουλειά 8 ετών και για το επίπεδο, για να ανεβαίνει το επίπεδό μας. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, θα κάνουμε μετά από αυτή θα κάνουμε μία έκθεση χαρακτικής με έργα της γενιάς του 30, δηλαδή χαράκτης μέχρι το 30 που χάραξα, που είναι μέσα όλοι οι γνωστοί, που ξέρετε ήδη, είναι μέσα σε αυτή την έκθεση θα είναι, για να δούμε τι είχε προηγηθεί πριν, γιατί πιστεύω ότι στην Ελλάδα υπήρχε χαρακτική. Δηλαδή, επειδή πήγα και στη Γαλλία και είδα, και έζησα και στη Γαλλία και σπούδασα και στη Γαλλία, είδα ότι στην Ελλάδα υπήρχε μια ιστορία χαρακτικής. Λοιπόν, έτσι σε αυτό θα το δείξουμε με τη γενιά του 30. Εγώ δεν είμαι μέσα γιατί είναι παλιότερη, ας πούμε. Κατράκη, Τάσος, Γραμματόπουλος, Θοδωρόπουλος κτλ. Και η τρίτη έκθεση που φιλοδοξούμε να κάνουμε για του χρόνου τέτοιο καιρό είναι για τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, έτσι, για το 1821. Αυτή η έκθεση θα δείξει κάτι άλλο, επειδή παράλληλα ξέρουμε ότι θα γίνουν σε όλη την Ελλάδα τέτοιες εκθέσεις. Εμείς όμως θα κάνουμε κάτι ιδιαίτερο, δηλαδή θα κάνουμε τι προσέφερε ή σε ποια κατάσταση ήταν η Μεσσηνία και εμείς εδώ, το νησί, η Καλαμάτα, η Κορώνη, στην εποχή της Επανάστασης. Θα βρούμε, έχουμε ήδη αναλάβει ο Παναγιωτόπουλος, ο Βασίλης Παναγιωτόπουλος, τέως διευθυντής του Ιδρύματος Ερευνών της Αθήνας, έχει αναλάβει αυτός να κάνει έρευνα για να βρούμε γραβούρες και ό,τι υλικό υπάρχει να το φωτογραφίσουμε και να το παρουσιάσουμε στο μουσείο μας του χρόνου, τέτοιο καιρό υπολογίζω. Αυτό είναι μια άλλη δουλειά, η οποία, αλλά αυτό που θέλω να τονίσω είναι για το χώρο μας εδώ, γιατί οι εκδηλώσεις όλη την Ελλάδα θα γίνουν για την Πελοπόννησο συνέχεια στην Αθήνα, έχουν προγραμματιστεί. Τα ξέρω αυτά. Εμάς μας ενδιαφέρει να δείξουμε ο χώρος αυτός ο μεσσηνιακός, τι ρόλο έπαιζε κατά την Επανάσταση ή τι ρόλο έπαιξε αυτό. Δεν έχω άλλο να σας πω, αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Πότε θα γίνουν τα εγγένεια? Τα εγγένεια της έκθεσης αυτής. Ναι, ναι. Εγγένεια, και πότε θα λειτουργεί? Θα γίνει αύριο, την Παρασκευή. Αύριο την Παρασκευή. Την Παρασκευή στις 8 η ώρα και θα λειτουργεί κάθε μέρα 10 με 2. Θα λειτουργεί γιατί θα εκτός Τρίτης. Θα είναι μια σκηνοθετική παράσταση, δηλαδή θα υπάρχουν δίπλα και μερικές original λιθογραφίες, αλλά αυτές που θα δείξουμε είναι 42 λιθογραφίες που έχουν κάνει Έλληνες καλλιτέχνες την εποχή αυτή, με τον ενθουσιασμό που γινόταν τότε, που έλεγε και με τη Σβέβο το τραγούδι που έλεγε «Παιδιά της Ελλάδος, παιδιά». Έτσι θα κλείσει αυτός ο κύκλος και φαντάζομαι ότι τα παιδιά μας, νέοι άνθρωποι, νεότεροι και εσείς ακόμα, που δεν είχατε ζήσει αυτή την εποχή, θα το ζήσετε πιο έντονα.
Αυτό. Ευχαριστώ πολύ.